Μάλιστα. Ανάπηροι στη ζωή, καθώς και οι γεννημένοι σακάτιδες και με βαριά σωματικά ελαττώματα. Ο Θεός πώς θα τους κρίνει? Από μια άποψη, αγαπητοί μου, είναι ευτυχέστεροι από εμάς. Από μια άποψη. Διότι, βέβαια, ένας άνθρωπος ο οποίος είναι ανάπηρος πνευματικά, καθυστερημένος, θα λέγαμε διανοητικά, αυτός ο άνθρωπος, όταν είναι σε αρκετόν βαθμό αναγνωριτέ, να μην έχει καθόλου επίγνωση των πράξεών του, όχι να είναι λίγο ανάπηρος, γιατί άμα είναι λίγο και καταλαβαίνει μερικά πράγματα, δηλαδή αντιλαμβάνεται τον ηθικό νόμο, τότε βεβαίως ή οπωσδήποτε είναι υπεύθυνος, δείχτε θέμα, αλλά να μην έχει καθόλου επίγνωση, καθόλου, τύπου. Τότε, οπωσδήποτε, ο άνθρωπος αυτός θα κριθεί ανάλογα με εκείνα τα οποία προσφέρει. Δηλαδή, δεν θα τιμωρηθεί, έστω και αν κάνει πράξεις, οι οποίες δεν είναι ηθικώς ορθές. Διότι, όπως η αγιότητα προϋποθέτει την ελευθερία και την συνείδηση, αλλιώτικα δεν έχω μία πράξη αγιότητος, έτσι και εδώ, εφόσον δεν έχω ούτε ελευθερία πραγματική, ούτε συνείδηση, πώς είναι δυνατόν αυτός ο άνθρωπος να κάνει, να κριθεί μία του πράξη ως ηθικός καλή ή ως ηθικός κακή? Ναι. Άρα λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι θα κριθούν αναλόγως και μπορεί να πει κανείς θα σωθούν, αφού έχουν στερούνται αντιλήψεις, στερούνται ηθικής ευθύνης, θα σωθούν. Ενώ εμείς που έχουμε ελευθερία, έχουμε ενόηση, έχουμε συνείδηση κλπ, δεν ξέρω εάν θα σωθούν. Γι' αυτό σας είπα, από μια άποψη ίσως είναι σε πλεονεκτικότερη θέση οι άνθρωποι αυτοί. Τώρα, το γιατί είναι και αν πραγματικά αυτοί οι άνθρωποι έχουν ψυχή, γιατί έχουμε φτάσει και στο σημείο αυτό να λέμε αν έχουν ή δεν έχουν ψυχή διανοητικώς ανάπηροι, βεβαίως έχουν. Μοιάζει η περίπτωση όπως έχουμε μία κιθάρα η οποία είναι σπασμένες οι κορδές και δεν μπορεί να παιχθεί ένα μέλος. Το μέλος είναι έτοιμο να παιχθεί, αλλά δεν υπάρχει δυνατότητα στην κιθάρα. Έτσι και εδώ η ψυχή υπάρχει, δεν δίνεται να εκδηλωθεί, διότι το όργανό της, ο νους, ο εγκέφαλος, όχι ο νους, γιατί ο νους αναφέρεται στην ψυχή, ο εγκέφαλος που αναφέρεται στο σώμα, αυτό είναι κατεστραμμένο. Και το κατεστραμμένο, όχι βεβαίως ότι λείπει, το εγώ έχει βλάβει αυτή την έννοια. Και έτσι δεν μπορούμε να έχουμε εκδήλωση της ψυχής, αλλά η ψυχή είναι ακεραία, υπάρχει. Αφού υπάρχει στο έμβριο η ψυχή. Ένα έμβριο, επί παραδείγματι, μη γεννημένος άνθρωπος, δεν έχει ψυχή. Το παιδί, το μωρό που γεννιέται, κατά μείζωνα λόγο μάλιστα, το μωρό που γεννιέται, αυτό δεν έχει η ψυχή μέσα? Έχει. Αλλά ακόμη δεν έχει οριμάσει ο εγκέφαλος για να εκδηλωθεί η ψυχή. Βεβαίως. Έτσι, όπως βλέπετε, θα κριθούν, αλλά επειδή ο Θεός είναι δίκαιος, πάντα κρίνει όπως υπαγορεύει η δικαιοσύνη του. Αλλά και οι γενναίες των ανθρώπων μέσα στην ιστορία, επειδή η ηθική επίκυλε πριν μάλιστα έλθει χάρις του Θεού που επεφάνει με τον Ιησού Χριστόν, κατά παρόμοιο τρόπο θα κριθούν οι γενναίες ανάλογα με το πώς αντιλαμβάνουν το κάτι, με την ηθική του συνείδηση. Γι' αυτό και η ηθική σε κάθε γενναία έχει μια ιδιαίτερη διάσταση. Το βλέπουμε αυτό στην Παλαιά Διαθήκη με την εξής δε φράση. Το πράγμα αυτό σημειώνεται στην Αγία Γραφή, ότι εστάθη δίκαιος ο τάδε εν τη γενεά αυτού. Πολύ συχνά βρίσκουμε αυτή τη φράση στην Παλαιά Διαθήκη, ότι εστάθη δίκαιος εν τη γενεά αυτού, που σημαίνει ότι μόνο εάν κριθεί με τη γενεά του, τότε αυτός ο άνθρωπος θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ενάρετος, διότι δίκαιος θα πει ενάρετος. Αν έπρεπε να κριθεί με μια άλλη γενεά, περίπου με την ευαγγελική γενεά, βεβαίως η αρετή του δεν θα μπορούσε να αντέξει. Εάν επί παραδείγματι κρίνουμε τον Ιακώβ, ο οποίος έχει πολύ αρετή,
τον κρίνουμε με το Ευαγγέλιο, ασφαλώς πολλά πράγματα δεν αντέχουν. Αλλά επειδή δεν είσαι στο Ευαγγέλιο, στην περιοχή του Ευαγγελίου Ιακώβ, αλλά ζει σε μια άλλη εποχή, θα κριθεί με βάση την εποχή του. Και με βάση την εποχή του, ο Ιακώβ είναι δίκαιος, είναι ενάρετος. Έτσι και ο Αβραάμ, έξω από το θέμα της πίστεως, εντελώς έξω, που ξεπερνάει κάθε όριο η πίστη του Αβραάμ, είναι κάτι ασύλληπτο η πίστη του Αβραάμ. Η πίστη του Αβραάμ στην Παλαιά Διαθήκη και του Ληστού στην Καινή Διαθήκη. Ούτε Αποστόλου Πέτρου, ούτε Αποστόλου Παύλου, τίποτα, τίποτα. Του Αβραάμ στην Παλαιά και του Ληστού στην Καινή. Δύο κορυφές πίστεως που ούτε ξεπεράστηκαν, ούτε θα ξεπεραστούν εις τους αιώνας των αιώνων. Αν βγάλουμε αυτό το θέμα της πίστης στον Αβραάμ, άλλα πράγματα, ενώ είναι ενάρετος άνθρωπος. Είναι δίκαιος με τη στενή σημασία της λέξεως και δίκαιος με την ευρεία. Έχει αρετή. Παρά τα αυτά, πόσα πράγματα βλέπουμε τα οποία είναι αδύναμα. Είναι οχρά. Δεν. Ευαγγελικός δεν ευσταθούν πολύ. Κι όμως είναι γίγας. Αλλά είναι στην εποχή του. Αισθάνθηκε λοιπόν δίκαιος στην εποχή του. Αυτό έχω να σας πω. Ναι.